είπες και το κάνες άμα Τα σέβη μου πολυχρονεμένα μου βεζίρι. Καλώς το Χατζιαβάτη. Για πες μου Χατζιαβάτη, έμαθα ότι είσαι ντελάλης και μεσίτης, είναι αλήθεια? Μάλιστα βεζίρι μου. Θέλω λοιπόν Χατζιαβάτη να μου βρεις έναν συμπαραστάτη και θα σε πληρώσω. Αυτός ο συμπαραστάτης να ξέρει να συγυρίζει, να σκουπίζει, να καθαρίζει. Μάλιστα βεζίρι μου. Να μην ξέρει να φτιάχνει και 10-20 φαγητά, να ανοίγει το σαράι, να αερίζεται, να υποδέχεται τους ξένους, να μου ανοίγει τις πόρτες. Υπηρέτη ζητάτες πολυχρονεμένα μου. Όχι βρε παιδί μου, συμπαραστάτη ζητώ. Έβγω Χατζιαβάτη μου, να το κανονίσεις και θα έχεις και το ανάλογο μπαξίσι σου. Τα σέβη μου πολυχρονεμένα μου βεζίρι. Θα το βρω. Καραγκιόζη, παρόν βεζίρι μου. Κοίτα μην έρθει κανένας και κάνει φασαρία για την εκλογή του συμπαραστάτη. Κανόνισε τον εσύ Καραγκιόζη. Μείνετε ήσυχος βεζίρι μου. Όχι, γιατί πολλά ακούγονται εκεί έξω. Δικός μου συμπαραστάτης είσαι. Σε ποιον πρέπει να συμπαραστέκεσαι? Να είστε ήσυχος βεζίρι μου. Τώρα που χώθηκα να λιγδώ στο αντεράκι μου, δεν ξεχώνομαι. Μείνετε ήσυχος. Δεν θέλω φασαρίες παιδί μου. Εσύ σαν συμπαραστάτης να αναλάβεις τα καθήκοντά σου. Μείνετε ήσυχος βεζίρι μου. Πάω για ανάληψη. Να μάθω τα αποτελέσματα από το συμπαραστάτη την εκλογή. Κάτσε λιγάκι να στα φέρω. Εκλέχθηκα. Μα τι λέω, αυτό είναι βέβαιο. Κάτσε λιγάκι ρε παιδί μου να στα πω. 3 ψήφους. Πάρε 1. Πάρε 2. Πάρε 3. Άκουσε Καραγκιόζη μου. Πριν από λίγο άκουσα κάτι φασαρίες. Εδώ απ' έξω τι έγινε? Είχαμε την ανακοίνωση των αποτελεσμάτων βεζίρι μου. Ποιον αποτελεσμάτων βρε Χαϊβάνη? Τι μου λες? Βεζίρι μου να είστε ήσυχος με την επιλογή που κάνατε. Βράχος θα είμαι σαν συμπαραστάτη. Κανένα παράπονο δεν θα έχετε από μένα. Τώρα που χώθηκα. Τι λες μωρέ? Πήγαινε να κάνεις τις δουλειές σου όπως κάθε καλός συμπαραστάτης και ησυχία από εδώ και πέρα. Μάλιστα πολυχρονεμένα μου βεζίρι. Τώρα που χώθηκα